Αξιότιμε Πρόεδρε του Ελληνικού Κοινοβουλίου, αγαπημένε μας Υπουργέ Υγείας, κύριε καθηγητά Νικήτα Κακλαμάνη, αξιότιμε επίτιμε Πρόεδρε της Ελληνικής Ακτινολογικής Εταιρείας, Πρόεδρε και μέλη της Ελληνικής Ακτινολογικής Εταιρείας, Πρόεδρε και μέλη της Οργανωτικής και Επιστημονικής Επιτροπής, αξιότιμοι σύνεδροι. Με χαρά και ιδιαίτερη τιμή αποδεχτήκαμε την πρόσκληση του Συνεδρίου της Ακτινολογικής Εταιρείας για να συμμετέχουμε στις εργασίες του Συνεδρίου του 23ου Πανελληνίου Συνεδρίου Ακτινολογικού Συνεδρίου και πραγματικά μας τιμά και νομίζω ότι είναι και η απαρχή μιας ενδιαφέρουσας και επικοδομητικής συνεργασίας που θα έχουμε. Και δοθείς ευκαιρίας θα ήθελα να σας προσκαλέσω την Κυριακή στις 12.30 ώρα στην κοινή τράπεζα των ακτινολόγων της Ελληνικής Ακτινολογικής Εταιρείας και του νομικού προσώπου δημοσίου δικαίου της Ένωσης Τεχνολόγων Ακτινολογίας και Ακτινοθεραπείας, που θα γίνει στις 12.30 ώρα με ένα ενδιαφέρον θέμα, την τεχνητή νοημοσύνη, που είμαι σίγουρος ότι εκτός από εξαιρετικές εργασίες και εξαιρετικές ομιλίες, θα μας δοθεί και ευκαιρία να συζητήσουμε και να έχουμε μια επικοδομητική ανταλλαγή απόψεων. Σας ευχαριστώ πολύ. Είμαι σίγουρος, όχι μόνο γιατί και τα προηγούμενα χρόνια ήταν επιτυχημένο το συνέδριο, αλλά διαβάζοντας κανείς το πρόγραμμα θα διαπιστώσει εξαιρετικά θέματα με εξαιρετικούς επιστήμονες ομιλητές. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλές συνεργασίες.